Μετά από μια μαραθώνια διαδικασία απολογιών που άρχισε νωρίς το πρωί του Σαββάτου και ολοκληρώθηκε χθες το βράδυ, έπεσε η αυλαία των απολογιών για τους κατηγορούμενους της υπόθεσης των τεσσάρων εγκληματικών ομάδων που εξάρθρωσε το Τμήμα Οργανωμένου Εγκλήματος μετά από μεγάλη αστυνομική επιχείρηση στην ενδοχώρα της Κισάμου. Από τους 16 συλληφθέντες, 11 αφέθηκαν ελεύθεροι και 5 κρίθηκαν προσωρινά κρατούμενοι, με τη σύμφωνη γνώμη ανακριτή και εισαγγελέα. Νομίζω και ο κύριος ανακριτής και ο κύριος εισαγγελέας μελέτησαν διεξοδικά την υπόθεση και κατέληξαν σε κάποια πρώτα συμπεράσματα όσον αφορά την δικονομική μεταχείριση. Διότι προφανώς σήμερα δεν είχαμε ούτε καταδικαστική ούτε αθωτική απόφαση. Οι κατηγορούμενοι υπέβαλαν τους ισχυρισμούς τους ενώπιον του κυρίου ανακριτή και του κυρίου εισαγγελέα. Σε βάρος των κατηγορουμένων έχουν ασκηθεί διώξεις για περισσότερες από 30 κακουργηματικές πράξεις που περιλαμβάνουν εκβίαση από κοινού κατά συρροή, ληστείες, απόπειρες ανθρωποκτονίας, εμπρισμούς, θανατώσεις ζώων, απειλές, φθορές ξένων περιουσιών, οπλοχρησία και ζωοκλοπές. Θεωρώ ότι είναι μια ξεκάθαρα πλημεληματική δικογραφία, στην οποία έχουν δώσει διάσταση και χαρακτήρα κακουργηματικό, για να περάσουμε αυτή τη διαδικασία με την ανάκριση και με τις προφυλακίσεις. Δεν γίνεται να ονομάζουμε εγκληματική συμμορία μια οικογένεια, να μετατρέπουμε απειλές σε εκβιάσεις, επειδή δεν υπάρχει ένα πλαίσιο ποινής να αντιμετωπιστεί το θέμα της αδεσποτείας ή επειδή δεν εκτελούνται οι πλημεληματικές ποινές. Οι δικηγόροι των κατηγορουμένων έκαναν λόγο για ένα κατηγορητήριο υπερβολικό έως και προσχηματικό για να εξυπηρετήσει μια συγκεκριμένη συνθήκη στην περιοχή, όπως παραδέχτηκαν. Θεωρώ ότι η άσκηση των συγκεκριμένων ποινικών διώξεων είναι υπερβολικές. Προφανώς η σκοπιμότητα προκειμένου κάποια προβλήματα τα οποία υπάρχουν στην περιοχή της Κισάμου με κάποιο τρόπο να αντιμετωπιστούν οδήγησε σε αυτές τις διώξεις. Θεωρώ όμως ότι σε επίπεδο νομικό τα πράγματα δεν είναι έτσι ακριβώς όπως φέρονται με το κατηγορητήριο. Οι 16 που συνελήφθησαν στη διάρκεια της συντονισμένης επιχείρησης της Ελλάς την περασμένη Τρίτη είναι όλοι μέλη της ίδιας οικογένειας ή συνδέονται με δεσμούς μαζί της. Στη δικογραφία, ωστόσο, περιλαμβάνονται άλλα 16 άτομα που δεν συνελήφθησαν, αλλά θα κληθούν ως κατηγορούμενοι κατά την εκδίκαση της υπόθεσης. Από το παρόν κλίμα και με τους σκοπούς που έγινε αυτή η επιχείρηση, θεωρώ ότι οι αποφάσεις αυτές ήταν λίγο πολύ αναμενόμενες, πέτυχαν το σκοπό τους δηλαδή, στην ουσία. Αλλά η δουλειά τώρα ξεκινάει στην ουσία. Το από εδώ και πέρα και μέχρι το δικαστήριο που πιστεύουμε ότι θα πέσουν οι περισσότερες κατηγορίες, τουλάχιστον δεν θα είναι κακουργηματικής φύσεως. Σημειώνεται ότι με βάση τη δικογραφία τα φερόμενα μέλη των τεσσάρων εγκληματικών ομάδων ενεργούσαν με συγκεκριμένο τρόπο, έχοντας μοιράσει γεωγραφικά τις περιοχές που λιμένονταν. Η δράση τους τοποθετείται χρονικά από το 2019 μέχρι σήμερα, ενώ η οικονομική ζημιά που εκτιμάται ότι είχαν προκαλέσει, κυρίως σε ξένες ιδιοκτησίες, ξεπερνά το 1,5 εκατομμύριο ευρώ.